βρίζει ο άλλος, ας πούμε, ρε παιδί μου, σε μεταχειρίζεται, ας πούμε, σε σκανδαλίζει. Ναι. Τι πρέπει να κάνουμε μετά? Αυτός είναι ο μεγαλύτερος ευεργέτης σου που ναι. μπορεί να σε πάει και στο παράδεισο. Ξέρετε, ο Μιλών έγινε χριστιανός και κατ' επέκταση μοναχός από το μεγαλύτερο εχθρό που είχε. Ναι, ναι. Ο μεγαλύτερος εχθρός μου έγινε αιτία και χριστιανός να γίνω και κατ' επέκταση και μοναχός. Και σε ρωτώ, τι μπορεί να είναι αυτός για μένα? Δεν είναι ο μεγαλύτερος ευεργέτης μου? Αν θα σωθώ, το οφείλω σε αυτόν. Που τότε προ Χριστού, αν μπορούσα να το σκοτώσω, δεν θα έλεγα και τίποτε. Αν δεν είχα συνέπειες δηλαδή, θα το έκανα κιόλας. Το μεγαλύτερο ευεργέτη μου. Άρα πώς να μην τον αγαπάω εγώ τώρα αυτόν? Γι' αυτό και τον μνημονεύω πρώτα. Λέω, Θεέ μου, έχε τον εκεί στο παράδεισο πρώτο.